Αλήθεια, παιδιά, τώρα. Πιστεύεις ότι αυτός είναι ο τρανός? Παιδιά, άμα δείτε όλα τα βίντεο είναι από το TikTok. Κοιτάξτε. Κάπου θα δείτε TikTok σε κάθε βίντεο. Κάποια τα έχει τραβήξει με κάμερα κινητού. Ένα TikTok. Ένα TikTok, γι' αυτό. TikTok. Και παιδιά, εσείς τον έχετε φτάσει 1.034.000 subscribe. Δεν λέω, νομίζετε ότι είναι ο τρανός. Και εγώ στην αρχή νόμιζα, αλλά μετά κατάλαβα ποιος ήταν. Και άμα δείτε εδώ που λένε τρανό, Chris Edits. Βέβαια, να μου πείτε, μπορείτε να το λένε Chris, αλλά μπρο. Edits. Και επίσης όλα τα βίντεο είναι από... Έχει και βίντεο κανονικά. Πρόσεχε. Το έχει κάνει και πρεμιέρα. Βλέπετε, παιδιά. Θέλει να κάνει τον αληθινό τρανό, αλλά δεν είναι τίποτα πια. Κοιτάξτε το, όλα τα βίντεο δεν είναι. Εγώ του έχω εγγραφεί για αυτό το λόγο. Να δω. Θα το σταματήσει επιτέλους. YouTube.com, αλλά έχει βάλει το YouTube κανάλι. Καλά. Δηλαδή εσείς πιστεύετε ότι ο τρανός ανέβαζε όταν τα βίντεο θα τα παίρναν το TikTok? Άντε, κάποια θα τα παίρνουν λογικό, αλλά εσύ για μην έκανε αυτό όλη την ώρα, δεν θα το έκανε με τίποτα. Αυτό, τέλος. Οπότε, παιδιά, γιατί το έχετε subscribe? Αν θέλετε, το έχετε subscribe, μην μου πείτε κάτι. Κάντε ό,τι θέλετε.